Θα μιλήσω για τον Νίτσε. Ο Νίτσε δεν είναι το κύριο έργο της ζωής μου. Εγώ είμαι κλασικός φιλόλογος, έχω ασχοληθεί κυρίως με την ελληνιστική ιστορία 25 χρόνια και έχω ασχοληθεί με την νεοελληνική γραμματεία. Οπότε η εύλογη ερώτηση είναι τι γυρεύει ένας Ιδραίος στη Λάρισα, που λέμε, εντάξει. Τον Νίτσε όμως μου τον πρωτοσυναίσθησε ο πατέρας μου. Για όσους ξέρουν, καταλαβαίνουν. Ήμουνα 18 χρονών όταν πρωτοδιάβασα το Ζαρατούστρα. Διάβασα το Ζαρατούστρα, το τάδε εφη Ζαρατούστρα, στην κακή μετάφραση του Καζαντζάκη, η οποία είναι από τα γαλλικά, η οποία όμως δυστυχώς για την Ελλάδα, είναι καλύτερη από άλλες κάκιστες μεταφράσεις του Νίτσε που έχουν γίνει από το πρωτότυπο. Τουλάχιστον ο Καζαντζάκης, άσχετα με το ότι εγώ προσωπικά διαφωνώ με τα πλήστα όσα του αποδίδονται και γενικώς δεν τον βρίσκω τόσο μεγάλον όσο τον βρίσκουν οι Έλληνες, αλλά δεν είναι τώρα η δουλειά μας ο Καζαντζάκης. Οπωσδήποτε να γράφει ήξερε. Ήτανε γραφιάς. Είχε πιάσει το πνεύμα του Νίτσε, αλλά βέβαια πώς θα το πιάσει και από τα γαλλικά δυσκολεύει πολύ. Και μέσα στην ταχύτητα των μεταφράσεων και των τόσων άλλων έργων πάλι δεν μπόρεσε να δώσει εκείνο που θα έπρεπε να δώσει. Φιλοδοξώ ότι θα ασχοληθώ σε ένα χρόνο περίπου και με τον Ζαρατούστρα. Όμως εν τω μεταξύ έχει καταβαρβαρωθεί ο χώρος από ανθρώπους οι οποίοι μεταφράζουν επαγγελματικά. Εδώ είναι που ζητάω τη συγγνώμη του φιλοξενούντος βιβλιοπόλη. Δηλαδή δεν μπορεί να μεταφράζεις Νίτσε εάν κατά κάποιον τρόπο, ευρύτερο έστω, δεν είσαι και συμφωνών. Δεν γίνεται, γιατί τότε δεν μπορείς να αποδώσεις το πνεύμα του. Τότε δεν καταλαβαίνεις τι θέλει να πει. Όπως δεν μπορεί βέβαια να μεταφράσει ένας δεξιός Μάρξ. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί να μεταφράσει ένας μουσουλμάνος την Καινή Διαθήκη. Δεν γίνεται. Δεν θα του βγει. Δεν μπορεί ένας μιλιταριστής να μεταφράσει έργα ενός Ινδού Γιόγκη, ο οποίος είναι κατά του πολέμου. Δεν γίνεται. Εδώ όμως γίνονται πολλά. Προκαταβολικά ήθελα να σας πω το εξής. Ότι επειδή θα προσπαθήσω να δώσω μερικά αποσπάσματα του Νίτσε. Μπορεί να απορρίσετε την ώρα που διαβάζω. Ούτε αντισημίτης είμαι, ούτε ρατσιστής είμαι, ούτε τίποτε από όλα αυτά. Αλλά πρέπει να μάθουμε να διαβάζουμε. Πρέπει να μάθουμε να διαβάζουμε σημαίνει ότι όταν θέλω να γνωρίσω τη σκέψη κάποιου, δεν προϋποτίθεται ότι θα συμφωνήσω κιόλας με αυτόν. Έστω και αν συμφωνεί αυτός που μου τον προτείνει. Ούτε εγώ συμφωνώ με τον Νίτσε σε όλα. Με επηρέασε όμως σε πάρα πολλά. Ποια είναι αυτά τα πολλά και ποιο είναι το πνεύμα του Νίτσε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την αρχή. Ο Νίτσε δεν πίστευε σε Θεό. Και δεν πίστευε σε Θεό γιατί όπως είχε πει ο ίδιος, δεν πιστεύω σε Θεό γιατί αν υπήρχε Θεός, στην ύπαρξη Θεού, γιατί αν υπήρχε Θεός θα ήμουν εγώ. Μπορεί κανείς να πει ότι αυτό είναι κρίση μεγαλομανίας. Έτσι. Κάθε Θεός, όπως ξέρουμε, όμως, έχει προφήτες. Και αυτός ο άνθρωπος που δεν ξέρω αν ήταν ή δεν ήταν Θεός, μπορεί να ήταν στο πνεύμα Θεός, γιατί έτσι κι αλλιώς μεταφυσικά εγώ δεν πιστεύω σε Θεούς. Κάθε Θεός έχει προφήτες. Και ο Νίτσε είχε κακούς προφήτες. Και αυτοί οι προφήτες του απέδωσαν διάφορες ιδέες, τις οποίες δεν είχε. Πρώτον και βασικότερο. Τον οικειοποιήθηκε το καθεστώς του ναζισμού, ο Χίτλερ ο ίδιος. Γιατί? Γιατί η αδερφή του Νίτσε είχε παντρευτεί έναν απίστευτο ρατσιστή τρελό και παραποιούσε και τα ίδια του τα έργα. Αυτό βρέθηκε τη δεκαετία του 80 πλέον, όταν εκδόθηκαν από το αρχείο Νίτσε τα έργα του Νίτσε,
και βεβαιωθήκαμε ότι πάρα πολλά πράγματα, είναι η βούληση για δύναμη και διάφορα τέτοια, δεν είναι φτιαγμένα από την αδερφή του, προκειμένου να τον σύρει αυτή προς κάποιες ιδέες που μπορεί να είχε αυτή και ο άντρας της, αλλά όχι ο ίδιος ο Νίτσε. Μεγαλύτερος αντιγερμανός, για παράδειγμα, από τον Νίτσε δεν υπάρχει. Μισούσε οτιδήποτε το γερμανικό. Ποια χιτλερία μπορούσε να καρποθεί ένα τέτοιο πνεύμα στα σοβαρά. Αλλά ας αφήσουμε τα λόγια, να πιάσουμε μερικά αποσπάσματα και μετά συζητάμε και πάνω σε αυτά. Τι πιο βλαβερό από οποιαδήποτε διαστροφή, η ενεργός συμπόνια προς όλους τους εκφυλισμένους και τους αδύναμους, ο χριστιανισμός. Άλλο. Η ανθρωπότητα δεν αντιπροσωπεύει μια εξέλιξη προς κάτι καλύτερο ή δυνατότερο ή υψηλότερο, καθώς σήμερα νομίζουν. Η πρόοδος είναι μια εσφαλμένη ιδέα. Τον Ευρωπαίο του σήμερα τον χωρίζει άβυσσος από τον Ευρωπαίο της αναγέννησης. Περαιτέρω εξέλιξη, στη χειρότερη περίπτωση, δεν σημαίνει κατά ανάγκη ανύψωση, κορύφωση ή ενδυνάμωση. Ο άνθρωπος ζει την παρακμή, όπως καταλαβαίνετε. Είναι απαραίτητο εδώ να ορίσουμε ποιους θεωρούμε αντιπάλους μας. Δύο τελείες. Το λέω γιατί έχουν σημασία οι δύο τελείες στον Νίτσε. Τους θεολόγους του, ότι έχει θεολογικό αίμα στις φλέβες του. Όλη εν τέλει τη φιλοσοφία μας. Ο Νίτσε πιστεύει ότι οι φιλόσοφοι της εποχής του, οι Γερμανοί φιλόσοφοι, θεολογούν και δεν φιλοσοφούν. Αυτό ακριβώς το ένστικτο των θεολόγων πολεμάω. Τα ίχνη του τα βρήκα παντού. Όσοι έχουν αίμα θεολόγου στις φλέβες τους, αντικρίζουν ευθύς εξ αρχής το κάθε τι στραβά και ανέντιμα. Από εκεί πηγάζει το ισχυρό αίσθημα που ονομάζεται πίστη. Το να κλείνεις άπαξ διαπαντός τα μάτια απέναντι στον εαυτό σου, μη τυχόν και εκτεθείς στη θέα της αθεράπευτης ψευτιάς. Οι Γερμανοί, αυτά είναι αποσπάσματα παρμένα από διάφορα σημεία. Οι Γερμανοί θα καταλάβουν αμέσως τι εννοώ λέγοντας ότι η φιλοσοφία μολύνθηκε από το αίμα των θεολόγων. Ο προτεστάντης κληρικός είναι ο παππούς της γερμανικής φιλοσοφίας. Ο ίδιος ο προτεσταντισμός, το peccatum originale της, είναι δηλαδή το προπατορικό αμάρτημα. Ορισμός του προτεσταντισμού, η κατά το ίμιση παράλυση του χριστιανισμού, μα και του λόγου, με λάμδα κεφαλαίο. Για τον Καντ. Το κατόρθωμα του Καντ δεν είναι παρά το κατόρθωμα ενός θεολόγου. Σαν το Λούθυρο ή το Λάιμπνιτς, υπήρξε και αυτός άλλη μια τροχοπέδη στην όχι και τόσο στέρεη εντιμότητα των Γερμανών. Η χριστιανική έννοια του Θεού, ο Θεός ως παρηγοριά των άρρωστων, ο Θεός ως αράχνη, ο Θεός ως πνεύμα, είναι μια από τις πιο εκφυλισμένες έννοιες του Θείου που διατυπώθηκε ποτέ πάνω στη γη. Περιγράφει ίσως το τελευταίο στάδιο στην κατιούσα εξέλιξη των τύπων του Θείου. Ο Θεός κατέληξε πια να είναι το αντίθετο της ζωής. Ο Θεός διακήρυξη πολέμου κατά της ζωής, κατά της φύσης, κατά της βούλησης για ζωή. Γιατί το λέει αυτό? Για τις ενοχές που δημιουργεί η εβραϊκή θρησκεία, την οποία μετά διαδέχεται ο χριστιανισμός. Ο Νίτσε τα λέει αυτά, έτσι. Να μην συγχαίουμε, γιατί θα μπορούσα να υπερασπίσω πολλά από αυτά. Δεν σημαίνει ότι αποδέχομαι 100% τις θέσεις του Νίτσε. Απλώς πρέπει κανείς να ξέρει, να έχει διατρέξει, αν θέλει να ασχοληθεί με τη φιλοσοφία και τη σκέψη γενικότερα και να έχει ένα κριτικό πνεύμα. Νομίζω ότι είναι αναγκαία στάση η στάση του Νίτσε. Όπως δεν μπορείς να πεις ξέρω κοινωνιολογία, ζω στη σημερινή εποχή, σκέφτομαι και δεν ξέρω τι είναι ο Μάρξ και δεν ξέρω τι είναι ο Καντ πίσω από αυτόν και δεν ξέρω τι είναι ο Έγγελος. Δεν γίνεται αυτό. Δεν μπορείς να πεις
ποιος είναι ο Κύριος, διότι εγώ πιστεύω ότι διαφωνώ. Διαφώνει όσο θέλεις, αλλά ποιος είναι, να δούμε ποιος είναι. Τα περισσότερα συγγράμματα φιλοσοφίας σήμερα, διάφορα καθηγητικά συγγράμματα σχολών του Κέμπριτζ, της Οξφόρδης, αφιερώνουν 2 σελίδες το πολύ, από πολύτομα έργα, 2, 3, 4, το πολύ. Όχι 300 σελίδων που αφιερώνουν σε άλλους φιλοσόφους. Δεν είναι για αυτούς, παρά ένα κεντρικό πνεύμα που είπε ορισμένα πράγματα ενδιαφέροντα, είπε, κάποιοι τον εκμεταλλεύτηκαν ή δεν τον εκμεταλλεύτηκαν τόσο πολύ, ανάλογα με την ιδεολογία καθενός, και εκεί τελειώνουν, βολεύουν τη συνείδησή τους με αυτό. Δεν είναι όμως αυτό ο Νίτσε, κατά τη δική μου ταπεινή γνώμη. Ο Νίτσε είναι η συνέχιση της αναγέννησης. Είναι τι έφερε η αναγέννηση, τι είναι το αναγεννησιακό πνεύμα. Πρέπει να πάμε πίσω στη ρίζα. Είχαμε μία εκκλησία, μία καθολική εκκλησία, μιλάω για την καθολική εκκλησία, γιατί μιλάω βέβαια για τη Δύση. Δεν παρήχθη σκέψη στην Βυζαντινή Ανατολή. Αυτά είναι μόνο φλιναφήματα των Ελλήνων. Πως τάχα είχαμε φιλοσοφία, ο παλαμισμός, το ένα το άλλο, τίποτα. Η φιλοσοφία η ελληνική τελειώνει στην αρχαία Ελλάδα. Στη Δύση ξεκινάει να υπάρχει φιλοσοφία. Βέβαια στην αρχή υπάρχει στο Μεσαίωνα μέσα στο πλαίσιο της θεολογίας. Ατακτούν ορισμένοι θεολόγοι και ξεφεύγουν από την απόλυτη γραμμή όταν δεν είναι αριστοτελίζοντες, σαν τον Θωμά τον Ακιηνάτη, και αρχίζουν να αχνοφαίνονται τα σημάδια πνευμάτων που είναι πάρα πολύ σοβαρά και μιλάνε για πολύ σοβαρά ζητήματα, όπως ας πούμε το ζήτημα των καθολικών ενιών, το οποίο έχει θέσει και ο Πλάτων ακόμη. Οι καθολικές έννοιες είναι, δηλαδή, εξετάζουν το ζήτημα, σήμερα μπορεί να φαίνεται ξεπερασμένο, εάν οι λέξεις έχουν πραγματική υπόσταση. Είναι ένα θέμα που το ίδιος ο Σωκράτης λέει, ότι όταν μας λέει τι είναι το δαιμόνιον, για παράδειγμα, ο Σωκράτης πιστεύει ότι υπάρχει δαιμόνιον που του μιλάει ή δεν πιστεύει. Πιστεύει ότι η λέξη αγαθόν, η λέξη καλό, οι λέξεις γνώσης είναι υποστάσεις. Σήμερα μπορεί να αναρωτιόμαστε τι θα πει υποστάσεις. Λέξεις είναι, λέμε. Αλλά αυτός ο προβληματισμός είναι ο προβληματισμός που ξεκινάει και αναπτύσσεται στο Μεσαίωνα. Μέσα στους κόλπους μιας θεολογίας, όσο και αν αυτό φαίνεται περίεργο. Υπήρχαν ανατρεπτικά πνεύματα που δεν μπορούσαν να βγουν από το καβούκι της θεολογίας και φιλοσοφούσαν θεολογούντες. Για να το καταλάβουμε αυτό που σήμερα μας φαίνεται αδιανόητο, ας λάβουμε υπόψη τους αρχαίους τραγικούς, τους αρχαίους Έλληνες τραγικούς. Είχαν ένα δεδομένο μύθο και έπρεπε να δουλέψουν πάνω στο δεδομένο μύθο. Μέσα όμως από αυτό το δεδομένο μύθο, ένας Ευρυπίδης έλεγε τα δικά του. Αμφισβητούσε περίπου και τους θεούς ακόμα, ενώ ήταν ο μύθος και μάλιστα μύθος, θεολογικός μύθος ως επιτοπλίστων. Ο μυθολογικός που λέμε σήμερα ήταν τότε θεολογικός. Ή ένας Αισχύλος στον Προμηθέα Δεσμότη είναι καθ' αυτό επαναστάτης. Στην ουσία τι λέει, ότι ο Προμηθέας κλέβει τη γνώση και κλέβει από το Θεό το πυρ. Αυτό τι είναι, υπάρχει πιο επαναστατικό κείμενο από τον Προμηθέα Δεσμότη. Κι όμως όλο αυτό είναι εν το πλαισίο, να το πούμε έτσι, του δεδομένου μύθου. Ο μεγάλος δημιουργός μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δεν έχει όρια. Μπορεί να παλέψει και μέσα από τη μυθολογία και μέσα από τη θεολογία. Γιατί τα είπα αυτά, για να φτάσω στην αναγέννηση. Τι γίνεται στην αναγέννηση? Σπάνε τα δεσμά. Σπάνε όλα τα δεσμά. Βέβαια τα δεσμά σπάνε σε κάποιους κύκλους, κυρίως ανθούν, να το πω καλύτερα, στην Ιταλία,
στη Ρώμη, στη Φλωρεντία, και αυτοί σπάνε το κέλυφος της θεολογίας, ακόμα και αν βρίσκονται υπό την προστασία παπών, και διακηρύσουν τις πιο ελεύθερες ιδέες, τις πιο αντιθεολογικές, τις πιο αντιθρησκευτικές. Γίνονται και παγανιστές ακόμα, προκειμένου να ξεφύγουν από αυτό που είναι το καθυποχρεωτικό. Η αναγέννηση είναι μια έκρηξη του ανθρώπινου πνεύματος που συμβαίνει στο χώρο της Ιταλίας. Δεν θα το έλεγα αντίστοιχη, γιατί αυτό είναι βαριά κουβέντα και δεν παίζει και τόσο ρόλο. Κάτι σύστοιχο προς αυτό που γίνεται στην αρχαία Ελλάδα, στην Αθήνα και στην Ιωνία. Τι γίνεται τότε? Πάβει, επειδή έχουμε ένα δημοκρατικό καθεστώς στην Ελλάδα, η δημοκρατία ευνοεί την ανάπτυξη της σκέψης. Δεν υπάρχει ιερατείο, δεν είμαστε οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, οι Βαβυλώνιοι, οι Ασσύριοι, οι Πέρσες, όπου υπάρχουν μοναρχίες. Υπάρχει ο ένας μονάρχης ή υπάρχει το ιερατείο και καθορίζει τη ζωή όλων των ανθρώπων. Εδώ στην Αθήνα βγαίναμε και λέγαμε ό,τι θέλαμε. Τι θέλεις? Δεν σε θέλουμε. Φύγε. Άρχοντας, ενιάυσιος άρχοντας. Του χρόνου θα έχουμε άλλον. Τι είπες, κύριε Δημοσθένη? Μας τα έπαιξες. Δεν σε θέλουμε. Λες εσύ ότι πρέπει να προετοιμαστούμε για πόλεμο κατά του Φιλίππου. Βαριόμαστε, δεν θέλουμε να δώσουμε άλλα λεφτά και σου απαγορεύουμε να μιλήσεις ότι θα πάρεις και τα θεωρικά. Όχι. Είσαι σπουδαίος, είσαι μεγάλος, θα σε βραβεύσουμε, θα σε στεφανώσουμε, αλλά δεν θέλουμε τις απόψεις σου. Δεν μας ενδιαφέρεις. Εμείς είμαστε ο λαός των Αθηνών, εμείς ψηφίζουμε, δεν μας ενδιαφέρει η άποψή σου ή δεν είμαστε διατεθειμένοι να πληρώσουμε αυτά που θέλεις εσύ να πληρώσουμε για να είμαστε η Αθήνα. Αυτό είναι η δημοκρατία, με τα συν και τα πλην. Και μέσα σε αυτό το καθεστώς δεν είναι τυχαίο ότι αναπτύσσεται η σκέψη και η φιλοσοφία βέβαια, η οποία δεν είναι ιεραρχική, δεν είναι δογματική, θα πούμε ό,τι θέλουμε και δεν μας κυνηγάει κανείς. Έστω κι αν τον κακομοίρη τον Σοκράτη τέλος πάντων του δώσαν το κόνιο, θα μπορούσε όμως να φύγει αν ήθελε θεωρητικά. Εκείνος δεν ήθελε, γιατί ήθελε να δώσει τα παραδείγματα για την ιδεώδη πολιτεία. Ο Νίτσε του επιτίθεται και γι' αυτό. Σιγά, του λέει, που θα είμαστε εμείς υπάκουοι στην πολιτεία. Έχουμε λοιπόν την αναγέννηση και έχουμε τον Νίτσε, που δεν είναι Ιταλός αλλά είναι Γερμανός, αλλά του αρέσει η Μεσόγειος και το γαλλικό πνεύμα, το γαλλικό και το ιταλικό, κυρίως το γαλλικό, και αμφισβητεί. Αμφισβητεί τη γερμανική συστηματική φιλοσοφία. Φυσικά αμφισβητεί και τη θρησκεία. Είναι ένας αμφισβητείας. Δεν θα τον πάρουμε της μετρητής. Λυσάει κατά του χριστιανισμού, βρίσκει το βουδισμό σαν πάρα πολύ σημαντική θρησκεία, αλλά λέει ότι ακόμα λέει και οι Μωαμεθανοί είναι, και μάλιστα στον Αντίχριστο μέσα, ακόμα και οι Μωαμεθανοί είναι καλύτεροι, λέει, από τους χριστιανούς. Είναι και πιο γενναίοι, είναι και πιο άντρες. Σιγά ρε φίλε, πήρες φόρα. Το γράφω και σε μια σημείωση. Πήρες φόρα, εντάξει. Είναι ανάγκη να κρατήσουμε από ένα μεγάλο πνεύμα. Τα μεγάλα πνεύματα έχουν και μεγάλες ανισότητες. Θα κρατήσουμε τα πάντα. Εμείς γιατί διαβάζουμε ένα βιβλίο σήμερα? Για να μας βοηθήσει κάπου να πάμε. Δεν σημαίνει ότι θα το πάρουμε παραμάσκαλα και θα ακολουθήσουμε κανένα δόγμα. Το γράφει και ο ίδιος ο Κακομοίρης, το Ζαρατούστρα. Δεν θέλω μαθητές, δεν θέλω οπαδούς. Να μην με ακολουθήσει κανένας, λέει ο Ζαρατούστρας, το μυθικό αυτό πρόσωπο που διάλεξε επίτηδες από την περσική θρησκεία. Ας συνεχίσουμε ορισμένα αποσπάσματα. Οι Εβραίοι είναι ο πιο παράξενος λαός στην παγκόσμια ιστορία. Αντιμέτωποι με το ερώτημα ύπαρξη ή ανυπαρξία, διάλεξαν με μια όλος τρομακτική επίγνωση την ύπαρξη έναντι ιουδήποτε τιμήματος. Τούτο το τίμημα ήταν η ριζική νόθευση όλης της φύσης, όλης της φυσικότητας, όλης της πραγματικότητας, ολόκληρου του εσωτερικού κόσμου, μην αλλά και του εξωτερικού.
στρέβλωσαν ανεπανόρθωτα τη θρησκεία τους, τη λατρεία τους, την ηθική τους, την ιστορία τους, την ψυχολογία τους, τις ίδιες τις φυσικές τους αξίες, στο ακριβές αντίθετό τους. Τούτο το φαινόμενο το ξανασυναντάμε αργότερα και σε απείρως μεγαλύτερες διαστάσεις, πλην ως απλή, απλούστατη ξεπατικοτούρα. Η χριστιανική εκκλησία, συγκρινόμενη με τον περιούσιο λαό, δεν επέδειξε την παραμικρή πρωτοτυπία. Όταν λέει με τον περιούσιο λαό, βέβαια εδώ εννοεί με την εβραϊκή θρησκεία, όχι με τους Εβραίους αυτό καθ' αυτό. Να λοιπόν, γιατί οι Εβραίοι είναι ο πιο μοιραίος λαός στην παγκόσμια ιστορία. Ο αντίκτυπός τους νόθευσε τόσο την ανθρωπότητα, ώστε ακόμη και σήμερα ο χριστιανός νιώθει ίσως ενδόμηχα αντιεβραίος, χωρίς όμως να συνειδητοποιεί ότι ο ίδιος αποτελεί ίσα-ίσα την έσχατη συνέπεια του Ιουδαϊσμού. Αυτοί, μιλάει για τους ιερείς, πέτυχαν μια εκπληκτική παραποίηση, τεκμήριο της οποίας αποτελεί μεγάλο μέρος της βίβλου. Με έναν άνευ προηγουμένου χλευασμό εις βάρος κάθε παράδοσης και ιστορικής πραγματικότητας, διερμήνευσαν το παρελθόν του ίδιου του λαού τους με θρησκευτικούς όρους, μετατρέποντάς το σε ένα βλακώδη σωτηριολογικό μηχανισμό, ο οποίος κινείται μεταξύ ενοχής έναντι του Γιαχβέ και τιμωρίας, ευσέβειας ενώπιον του Γιαχβέ και ανταμοιβής. Τούτη την επονίδιστη παραποίηση της ιστορίας θα την νιώθαμε πολύ πιο επώδυνα, αν η εκκλησιαστική ερμηνεία της ιστορίας δεν μας είχε κάνει σχεδόν παγερά αδιάφορους εδώ και χιλιάδες χρόνια τώρα, απέναντι στις αξιώσεις που προβάλλει η εντιμότητα. Θα συνεχίσει τι σημαίνει ηθική τάξη πραγμάτων, ότι όλα ορίζονται πια κατά το θέλημα του Θεού. Ορίζεται τι πρέπει και τι δεν πρέπει να πράττει ο άνθρωπος. Ότι η αξία ενός λαού, ενός ανθρώπου, αποτιμάται σύμφωνα με το βαθμό υπακοής ή ανυπακοής στο θέλημα του Θεού. Ότι στο πεπρωμένο ενός λαού, ενός ανθρώπου, το θέλημα του Θεού ενυπάρχει ως κυρίαρχη προσταγή. Δηλαδή ως τιμωρία και ανταμοιβή, ανάλογα με το βαθμό υπακοής. Η πραγματικότητα τώρα που κρύβεται πίσω από αυτό το άθλιο ψέμα είναι η εξής. Ένα παράσιτο που ευδοκιμεί μόνον εις βάρος των υγιών μορφών ζωής, ο ιερέας, κακοποίησε το όνομα του Θεού. Ονόμασε βασιλεία του Θεού μια κατάσταση πραγμάτων στην οποία ο ίδιος καθόρισε την αξία του. Ονόμασε θέλημα Θεού τα μέσα δυνάμει των οποίων επιτυγχάνεται ή συντηρείται μια τέτοια κατάσταση. Και με έναν ομότατο κινησμό αποτίμησε λαούς, εποχές, πρόσωπα, ανάλογα με το αν στάθηκαν ωφέλιμα ή αντιστάθηκαν στην ιερατική του παντοδυναμία. Έχει άδικο. Τι έχει γίνει δηλαδή? Όποιοι ήτανε, τι μας διδάξανε στα σχολεία, όποιοι λαοί δεν ήτανε σαν τον περιούσιο, ήμασταν μια βαθμίδα παρακάτω ή πολλές βαθμίδες παρακάτω. Ποιος ήταν βαθμίδες παρακάτω? Οι Έλληνες με τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη ήταν παρακάτω από αυτούς που λέγανε για την Εύα και τον Αδάμο. Κι όμως κατάφεραν να φυτέψουν σε όλο τον κόσμο που ασπάστηκε το χριστιανισμό την ενοχή. Ο περιούσιος λαός ήταν η βάση και όλοι οι υπόλοιποι θα το συζητήσουμε εσείς αν μπορείτε να σωθείτε ή όχι. Και αυτό το χάψαμε και όχι μόνο το χάψαμε, έγινε εθνική μας παιδεία. Όχι, δεν μιλάω για τους Έλληνες. Έγινε εθνική παιδεία της Ευρώπης. Όλη η Ευρώπη που παρήγαγε επιστήμες, παιδεία, σκέψη, όλα αυτά ήταν ενοχικά. Θα δείτε το λέει παρακάτω και ακόμα πιο ζωντανά. Δείτε τους επί το έργον. Διαχειρός Ιουδαϊκού ιερατείου, η ένδοξη εποχή του Ισραήλ κατάντησε εποχή ξεπεσμού. Η εξορία, η μακρά εκείνη δυστυχία, μετατράπηκε σε αιώνια τιμωρία για τη μεγάλη εκείνη εποχή που ο ιερέας δεν ήταν ακόμη τίποτα. Τις ρωμαλαίες και πανελεύθερες μορφές της Ισραηλιτικής ιστορίας, εδώ βέβαια τα λέει αυτά και ξέρει από ιστορία του Ισραήλ, ο πατέρας του ήταν και πάστορας, τις μετέτρεψαν κατά τα καλά και συμφέροντά τους ή σε άθλιους υποκριτές ή σε άθεους. Η
υπεραπλούστευσαν το ψυχολογικό υπόβαθρο κάθε μεγάλου γεγονότος, προσαρμόζοντας το προκρούστια στα μέτρα του βλακώδους κριτηρίου υπακοή-ανυπακοή προς το Θεό. Παραλείπω μία παράγραφο, γιατί τους έχει εδώ και λέει ότι ανακάλυψαν και ένα ιερό σύγγραμμα. Δήθεν μιλάει και για πλαστουργίες που έχουν κάνει. Τι συνέβη? Αυτό είναι πολύ βασικό απόσπασμα. Εννοεί τι συνέβη γενικά στο Ισραήλ. Με άκρα αυστηρότητα και σχολαστικότητα, ο ιερέας διατύπωνε τώρα άπαξ διαπαντός, ως και τους μικρούς ή μεγάλους φόρους που έπρεπε να του καταβάλλονται. Ας μην ξεχνάμε τα λαχταριστά μπριζολικά, δεινός κρεοφάγος γάρο ιερέας. Καθόρισε δηλαδή τι ήθελε λαμβάνει. Ποιο ήταν το θέλημα του Θεού. Από εκείνη τη στιγμή η ζωή οργανώθηκε κατά τέτοιον τρόπο, ώστε ο ιερέας να είναι πανταχού παρόν σε όλες τις φυσικές συντυχίες της ζωής. Στη γέννηση, στο γάμο, την αρρώστια, το θάνατο και βέβαια στη θυσία, το δείπνο. Παντού εμφανίζεται το ιερό παράσιτο για να τις αποφυσικοποιήσει ή, όπως λέει ο ίδιος, να τις ευλογήσει. Γιατί πρέπει να γίνει κατανοητό το εξής. Κάθε φυσικό έθιμο, κάθε φυσικός θεσμός, το κράτος, η δικαστική εξουσία, ο γάμος, η μέριμνα για τους άρρωστους και για τους φτωχούς, κάθε αξίωση εμπνευσμένη από το ένστικτο της ζωής, εν ολίγης οτιδήποτε έχει αξία αφ' αυτού του, καθίσταται με τον παρασιτισμό του ιερέα ή της ηθικής τάξης πραγμάτων, εντός εισαγωγικών αυτό, κατά βάση μία αξία, απαξία. Τώρα χρειάζεται συμπληρωματικά μια επικύρωση, μια δύναμη που προσδίδει αξία, η οποία θα αρνηθεί τη φύση, με φύ κεφαλαίο, δημιουργώντας εν τέλει μια αξία. Ο ιερέας απαξιώνει, βεβηλώνει τη φύση. Αυτό είναι ακριβώς το τίμημα της ύπαρξής του. Η ανυπακοή στο Θεό, δηλαδή στον ιερέα, τις εντολές, ονομάζεται τώρα αμαρτία. Τα μέσα για τη συμφιλίωση με το Θεό, αυτό εντός εισαγωγικών, είναι τι πιο φυσικό, μέσα που εγγυώνται απλώς μια πληρέστερη υποταγή στον ιερέα. Μονάχα ο ιερέας λυτρώνει. Από ψυχολογική άποψη, οι αμαρτίες αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι κάθε ιεροκρατικά οργανωμένης κοινωνίας. Αυτές είναι η πραγματική μοχλή της εξουσίας. Ο ιερέας ζει από τις αμαρτίες. Το ζει αραιό. Του είναι αναγκαίο να διαπράττονται αμαρτίες. Ήψιστη αρχή, ο Θεός συγχωρεί τους μετανοούντας. Πιο απλά, τους υποτασσόμενους στον ιερέα. Για να δούμε, ο άνθρωπος είναι τρελός ή όχι. Κάθε τι δεν είναι. Είναι αμάρτημα ο έρωτας, αλλά όχι όταν έχει γίνει γάμος. Ο πατέρας μου, ξέρετε τι έλεγε, που δεν ήταν καθ' αυτό νιτσεϊκός. Δηλαδή είχε διαβάσει και είχε επηρεαστεί πολύ από τον Νίτσε, αλλά διαφωνούσε σε πάρα πολλά πράγματα, μεταξύ άλλων και στη θεωρία περί υπερανθρώπου. Έλεγε τι τον θες τον υπεράνθρωπο, εδώ δεν έχουμε βρει τον άνθρωπο. Εγώ του απαντούσα βέβαια, μα δεν λέει για υπεράνθρωπο αυτό, εννοεί ένα είδος ανθρώπου, καλά, λέει, δεν χρειαζόταν να το βαφτίσει αυτό υπεράνθρωπο. Έλεγε, ναι, βεβαίως, ενοχοποιούν οι Εβραίοι τις ελεύθερες σχέσεις, τον έρωτα, με έψιλον κεφαλαίο, τις ενοχοποιούν ώστε ακριβώς να γίνει η οικογένεια για να έχει στρατιώτες στο Ισραήλ. Του έλεγα, εντάξει, είσαι υπερβολικός κτλ. Έτσι δεν είναι. Η ενοχοποίηση πρώτα, θα μπείτε στο κανάλι της οικογένειας, θα κάνετε παιδιά και εγώ θα έχω στρατιώτες. Και σας φέρνω και τον ιερέα να ευλογήσει το γάμο, να βαφτίσει το παιδί, δηλαδή το παιδί βαφτίζεται σε ηλικία, ξέρω εγώ, 2 ετών, γιατί που ξέρουμε τι θα γίνει, αν θέλει να πιστέψει στο Λάο Τσε, στο Βούδα, στον αυτόν ή πουθενά. Δεν κατάλαβα. Και τι θα αναλάβει ο νονός. Ο νονός τι είναι, δηλαδή τι ρόλο θα παίξει, του διαφωτιστή. Του διαφωτιστή. Εντάξει, ας μην το κοιτάμε σήμερα που απλώς ο νονός φέρνει τη λαμπάδα. Και εν πάση περιπτώσει, για να μην νομίσετε ότι κάνω και κανένα κήρυγμα, και προσωπικά και οι ιερείς έχω γνωρίσει τη ζωή μου και τους έχω συμπαθήσει και υπάρχουν και εξαιρετικοί άνθρωποι, μέχρι που έχω γνωρίσει και προσωπικά και τον Πατριάρχη. Και
πιστεύω ότι είναι και πολύ μορφωμένος άνθρωπος και πραγματικά είναι. Και θα μπορούσαμε να κάνουμε και μια συζήτηση μαζί του. Ο φανατισμός δεν μ' αρέσει. Και ο φανατισμός ακριβώς που είναι ιδίωμα των Εβραίων και όχι των Ελλήνων. Οι Έλληνες δεν ήταν φανατικοί. Και όταν λέμε οι Έλληνες εννοούμε οι αρχαίοι Έλληνες που δώσανε αυτά που δώσανε. Συζητούσαν για όλα, δεν υπήρχε άποψη που να είναι καταδικαστέα εξ υπαρχής. Δεν μπορεί να ακούμε κάτι εν έτη 2000 τόσο που βρισκόμαστε σήμερα και επειδή μας μοιάζει ότι δεν συμφωνούμε, να μην θέλουμε να το ακούσουμε. Αυτό είναι, όπως λέγεται η λέξη που δεν μου αρέσει, φασισμός. Αυτό δεν είναι ο φασισμός. Φανατισμό λοιπόν θα το πω. Αυτό είναι ο φανατισμός. Ο φανατισμός είναι του Εβραίου. Δεν θέλει να ακούσει. Αυτός είναι ο περιούσιος λαός γιατί το είπε. Γιατί το είπε, το είπε ο ίδιος. Τι να κάνουμε όμως. Εντάξει, πρέπει να διαφωνήσουμε. Πρέπει να διαφωνήσουμε για λόγους πνευματικούς, όχι για λόγους θρησκευτικούς. Ζούμε σε μια εποχή που ό,τι έχουμε γύρω μας μπορεί να είναι και λάθος, αλλά έχει παραχθεί από την έρευνα, από την επιστήμη. Και λίγο μετά το λέει. Έχει για τον Χριστό. Αυτός ο Άγιος Αναρχικός, έκφραση που τη δανείζεται από τον Ρενάν, αυτός ο Άγιος Αναρχικός που ξεσήκωσε τα κατώτερα λαϊκά στρώματα, τους απόβλητους και τους αμαρτωλούς, τους τσαντάλα του Ιουδαϊσμού. Τσαντάλα είναι η κατώτερη τάξη, οι παρείες, ας πούμε, των Ινδών, εναντίον της άρχουσας τάξης, χρησιμοποιώντας μια γλώσσα, αν βασιστούμε στα Ευαγγέλια, άξια να τον στείλει ακόμη και σήμερα κατευθείαν στη Σιβηρία. Ήταν ένας πολιτικός εγκληματίας. Όσο είναι βέβαια δυνατή η ύπαρξη πολιτικών εγκληματιών σε μια μέχρι γελιότητος απολυτική κοινότητα. Θεωρούσε ότι οι Εβραίοι ήταν απολυτικοί. Δεν είναι εναντίος του Χριστού, προσέξτε, αλλά κάνει μια διαπίστωση εδώ. Και σκεφτείτε αυτά να γράφονται το 1880, έτσι. Όχι καν σήμερα που ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει με το αζημίωτο. Εδώ μιλάει για την πλάση. Είναι και διασκεδαστικό. Ο γεροθεός εν πλήρη πνεύματι, αρχιεροσύνη και τελειότητη, περιδιαβάζει στον κήπο του. Την Εδέμ εννοεί. Θεού περιπατούντος εν το παραδείσο. Μόνο που πλήττει. Τι κάνει λοιπόν? Επινοεί τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος είναι διασκεδαστικός. Όμως ιδού ο άνθρωπος πλήττει και αυτός. Η θεϊκή ευσπλαχνία για τη μοναδική μορφή ένδυας που χαρακτηρίζει κάθε παράδεισο είναι απεριόριστη. Αυτοστιγμή δημιουργεί και άλλα ζώα. Πρώτο σφάλμα του Θεού. Ο άνθρωπος δεν βρήκε τα ζώα διασκεδαστικά. Κυριάρχησε πάνω τους, δεν θέλησε καν να είναι ο ίδιος ζώο. Μετά ο Θεός έπλασε τη γυναίκα. Και πράγματι δόθηκε πια τέλος στην πλήξη. Αλλά όχι μόνο στην πλήξη. Η γυναίκα ήταν το δεύτερο σφάλμα του Θεού. Η γυναίκα είναι από τη φύση της όφης, Εύα. Κάθε ιερέας το γνωρίζει. Από τη γυναίκα προέρχονται όλα τα κακά, σε εισαγωγικά αυτό. Κάθε ιερέας το γνωρίζει και αυτό. Συνεπώς, από τη γυναίκα και η επιστήμη. Με αραιό η επιστήμη και με υψηλό κεφαλαίο. Από τη γυναίκα πρωτόμαθε ο άνθρωπος να γεύεται τους καρπούς του δέντρου της γνώσης. Τι είχε συμβεί? Θανάσιμος φόβος κυρίευσε το γεροθεό. Ακόμα και ο άνθρωπος κατάντησε το μεγαλύτερο σφάλμα του. Έγινε ο αντίπαλός του. Η επιστήμη σε κάνει ισόθεο. Αν ο άνθρωπος γίνει φιλομαθής, ξοφλήσαν και οι ιερείς και οι θεοί. Ηθικόν δίδαγμα. Η επιστήμη είναι το κατεξοχήν απαγορευμένο, το μόνο απαγορευμένο. Η επιστήμη είναι το πρώτο αμάρτημα. Το σπέρμα όλων των αμαρτημάτων, το προπατορικό αμάρτημα. Ιδού το ηθικό δίδαγμα. Όλη η ηθική. Ο άνθρωπος έγινε φιλομαθής. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Πνίξε τον. Στην καρδιά των πραγμάτων. Να μην κοιτάει καθόλου. Να υποφέρει. Και να υποφέρει τόσο που να έχει πάντα την ανάγκη του ιερέα. Παρατήστε μας με τους γιατρούς σας. Η ανθρωπότης χρειάζεται έναν σωτήρα, με σίγμα κεφαλαίο.
αμαρτία, το ξαναλέω, τούτη κατεξοχήν αυτοβεβήλωση του ανθρώπου επινοήθηκε για να καταστήσει αδύνατη τη γνώση. Αδύνατη την πνευματική καλλιέργεια και κάθε ανθρώπινη εξύψωση και ευγένεια. Ο ιερέας κυριαρχεί μέσα από την επινόηση της αμαρτίας. Το χριστιανικό κίνημα, τελείως άλλο. Το χριστιανικό κίνημα ως κίνημα ευρωπαϊκό, όταν λέει ευρωπαϊκό εννοεί βέβαια που διαδόθηκε στην Ευρώπη κυρίως, έτσι δεν μιλάει για την νεότερη Ευρώπη. Υπήρξε εξ αρχής μια μάζοξη απόβλητων και άχρηστων στοιχείων παντός είδους που επιζητούν πολιτική δύναμη μέσω χριστιανισμού. Προσέξτε τώρα, σχόλιο. Ο Μέγας Κωνσταντίνος μας διδάσκουν στα σχολεία, για όποιους θυμούνται. Γιατί ήταν Μέγας ο Κωνσταντίνος? Ο Κωνσταντίνος ήταν Μέγας, να σας θυμίσω, διότι σκέφτηκε ότι εισήγαγε τον χριστιανισμό με την τρελή μητέρα του, την Αγία Ελένη, η οποία ήταν σαλταρισμένη. Εισήγαγε τον χριστιανισμό ο Κωνσταντίνος. Πρώτον, ήταν εγκληματίας. Σκότωσε και τη μάνα του. Αυτό δεν πειράζει την Εκκλησία. Το ξέχασε. Δεύτερον, ήταν χριστιανός? Όχι. Τι ήταν ο Μέγας εντός εισαγωγικών Κωνσταντίνος, ο εγκληματίας? Ήταν ο οπαδός Μηθραϊστής, ήταν ο οπαδός του Μήθρα. Απλώς τι έκανε, επειδή ήταν και αγράμματος. Δεν ήξερε τι του γινότανε. Μας λέγανε στο σχολείο, το θυμάμαι πολύ καλά, ότι λέει στα νομίσματα που έκοψε, τη μια μεριά είχε τον ήλιο και από την άλλη λέει το σταυρό. Γιατί τον είχε το σταυρό? Γιατί πήρε μυρωδιά, σαν στοιχειοδός έξυπνος, ότι πιάνει και αυτό. Φέρε και αυτό εδώ. Ο στρατός, πρέπει να σας θυμίσω, ο στρατός εκείνη την εποχή, στην Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία που ήταν το Βυζάντιο, παρένθεση και καθόλου ελληνικό, εντάξει, έχουμε τρελαθεί, έχουμε... Πολύ ωραίο. Ναι, καθόλου ελληνικό. Το Βυζάντιο για να γίνει ελληνικό, επιτέλους, να το πούμε επιτέλους. Το Βυζάντιο έγινε εντός εισαγωγικών ελληνικό στο τέλος του, όταν είχε απομείνει η κακομοίρα η Κωνσταντινούπολη μονάχα και είχαν τους παραπεταμένους Ελλαδικούς που δεν τους δίναν σημασία οι Ακμαίοι Βυζαντινοί. Όταν χάσανε όλες τις ανατολικές αυτοκρατορίες, μόνο οι τελευταίοι των τελευταίων είναι οι εντός εισαγωγικών πνευματικοί μας πρόγονοι, και αυτό πολύ συζητήσιμο, οι οποίοι πάντως αυτοχαρακτηριζόντουσαν ως Ρωμαίοι. Ο αυτοκράτορ των Ρωμαίων ήταν ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, όχι των Ελλήνων. Οι Έλληνες επανέρχονται το 1830 μετά την Ελληνική Επανάσταση. Δεν υπήρχαν Έλληνες. Όταν απετόλμησε ο Ιουτπράνδος να ονομάσει τον Νικηφόρο Φωκά, τον περίλαμπρο αυτό αυτοκράτορα, όπως μαθαίνουμε στο σχολείο, έγινε θέμα διπλωματικό τεράστιο. Τον ξοπετάξανε που ήταν απεσταλμένος του Πάπα. Πώς τόλμησε να προσφωνήσει τον Νικηφόρο Φωκά βασιλέα των Ελλήνων? Ποιων Ελλήνων? Έλληνες ήταν οι Παρακατιανοί, Ελλαδικοί, οι ειδωλολάτρες κτλ. Ποιοι Έλληνες? Αυτοκράτορ των Ρωμαίων. Συγγνώμη, να πούμε εδώ βέβαια να κάνουμε την παρένθεση του Ιουλιανού του Μεγάλου. Ναι, βεβαίως, εντάξει, αυτό ο οποίος είναι και ένα, για τον Νίτσε, μια βασική μορφή αναφοράς. Στο Πίμος τον ανέφερα Μεγάλο. Βεβαίως. Λοιπόν, θα το έλεγα κι εγώ. Τι ήταν λοιπόν, τι έκανε, τι ήταν ο Μέγας Κωνσταντίνος? Ο Μέγας Κωνσταντίνος, όταν κατάλαβε ότι υπάρχουν και κάποιοι χριστιανοί, να τους προσοικειωθούμε και αυτούς. Αυτά δεν είναι δικές μου απόψεις. Είναι οι απόψεις της σύγχρονης ιστορικής έρευνας, όχι της εθνικά πεφωτισμένης ελληνικής έρευνας, ας πούμε, του Παπαρηγόπουλου, ο οποίος έχει ανατυπωθεί ο άνθρωπος και μορφωμένος, και δεν θέλω να... Δεν ήρθα σήμερα για να γκρεμίσω τον Παπαρηγόπουλο. Απλώς είναι δυνατόν ένα έθνος σαν και εμάς, μετά από 140 χρόνια, να έχει μεσολαβήσει τόση ιστορική έρευνα και να ξανατυπώνουμε τον Παπαρηγόπουλο του 1870 μετά από χιλιάδες ανασκαφές, από ευρήματα και από έρευνα? Γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Γιατί ένωσε, λέει, 3.000 χρόνια ελληνικής ιστορίας. Εντάξει, και τι να κάνουμε τώρα, ας πούμε? Δεν ενώνονται αυτά με το ζόρι. Πώς θα ενωθώ?
Δεν ενώνονται, δυστυχώς. Δυστυχώς για μας, χάσαμε αυτό που ήμασταν, τη ρότα μας. Το κλείσιμο της Ακαδημίας από δεν το λέω του Πλάτωνα. Εκεί τελειώνει. Εκεί τελειώνει το βιολί. Ναι, εκεί τελειώνει. Και βεβαίως ο Κωνσταντίνος ήταν ένας από αυτούς. Ποιος Έλληνας, γιατί ήταν Έλληνας ο Μέγας Κωνσταντίνος, δεν ήξερε ούτε ελληνικά. Φυσικά, αφού δεν ήταν και Έλληνας. Δεν το λέω ότι θα έπρεπε να ήταν. Ο Θεοδόσιος, άλλος εγκληματίας. Άλλος εγκληματίας κι αυτός, και ο Ιουστινιανός άλλος εγκληματίας. Λοιπόν, για να κλείσω, θέλω να πω, αυτά είναι οι μύθοι, μας έχουν εμποτίσει με μύθους περί μεγάλων, οι οποίοι, πού είναι μεγάλοι. Δεν σας είπα για τον Νικηφόρο Φωκά και για τον Τζιμισκή και για τον Βουλγαροκτώνα. Τουλάχιστον αυτοί ήταν σημαντικοί αυτοκράτορες από πλευράς στρατηγικής. Ήταν τουλάχιστον ισχυροί. Τι ήταν ο Κωνσταντίνος? Δολοφόνος. Ο χριστιανισμός στηρίχθηκε στη μνησικακία των αρρώστων. Έστρεψε το ένστικτο των αρρώστων κατά των υγιών, κατά της υγείας της ίδιας. Να κάνω μια παρένθεση εδώ. Όπως λέει ένας σοφός φίλος μου, ο Παναγιώτης ο Στάμος εδώ, ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος αυτό το σπουδαίο, το αγαπάτε αγγείλους, το έκανε αγαπάτε καταλήλους. Εδώ τελειώνω. Στη 2.10. Αυτό μην αποτελέσει, επειδή σας διάβασα αποσπάσματα, να μην διαβάσετε εσείς εξ αρχής, γιατί ο κάθε άνθρωπος διαφορετικά προσλαμβάνει ένα κείμενο. Μιλάει για τον Καίσαρα Βοργία, βέβαια, ο Καίσαρας Βοργίας Πάπας, λέει. Ενθουσιάζεται με την πιθανότητα ο Καίσαρας Βοργίας να είχε γίνει Πάπας, λέει. Το Καίσαρα Βοργία Πάπα έγινε κατανοητός. Λοιπόν, αυτή θα ήταν αλήθεια η νίκη που μόνο εγώ σήμερα θα επιθυμούσα. Έτσι ο χριστιανισμός θα είχε καταλυθεί. Τελευταία ευκαιρία ακριβώς. Τι συνέβη όμως, ένας Γερμανός, γιατί δεν έγινε ο Καίσαρ και γιατί δεν έγινε το όνειρό του, ο Καίσαρ Βοργίας να έχει γίνει Πάπας, που θα κατέλειε το χριστιανισμό? Τι συνέβη όμως, ένας Γερμανός μοναχός, ο Λούθυρος, πήγε στη Ρώμη. Ο μοναχός αυτός, με όλα τα εκδικητικά ένστικτα ενός αποτυχημένου ιερέα μέσα του, επαναστάτησε στη Ρώμη κατά της αναγέννησης. Μας έχει τρελάνει η Δύση, τι σπουδαίος ήταν ο Λούθυρος, τι ερμηνευτής μεγάλος. Και αυτός, λέει, ένας αποτυχημένος ιερέας, επαναστάτησε στη Ρώμη κατά της αναγέννησης. Η Εκκλησία έζησε ακριβώς από την ένδια. Δημιούργησε καταστάσεις ένδυας για να διονύσει τον εαυτό της. Έχει, και εδώ κλείνει, στο τέλος, αυτό είναι και έτσι χαριτωμένο, έχει, λέει, νόμος κατά του χριστιανισμού. Έχει φτιάξει και πίνακα, 2 σελίδες, νόμος κατά του χριστιανισμού. Θεσπιστή στη Σωτηρίο ημέρα 1η του έτους 1, παρένθεση 30 Σεπτεμβρίου 1888 της ψευδούς χρονολογίας. Και ξεκινάει με υπότιτλο «Πόλεμος έως θανάτου κατά της διαστροφής, ήτι κατά του χριστιανισμού». Άρθρον πρώτον, κάθε μορφή αντιφύσης συνιστά διαστροφή κτλ. Το πιο διαστροφικό είδος ανθρώπου είναι ο ιερέας, γιατί διδάσκει την αντιφύση. Δεν επιχειρηματολογούμε κατά των ιερέων, 2 τελείες. Τους στέλνουμε στα κάτεργα. Άρθρον δεύτερον, η όποια συμμετοχή στη Θεία Λειτουργία αποτελεί προσβολή κατά των δημοσίων ηθών. Συνίσταται σκληρότερη αντιμετώπιση στους προτεστάντες από ό,τι στους Ρωμαιοκαθολικούς, σκληρότερη στους φιλελεύθερους προτεστάντες από ό,τι στους σκληροπυρηνικούς. Προσέξτε το ανάποδο από ό,τι θα περίμενε κανείς. Όσο πιο κοντά βρίσκεται κανείς στην επιστήμη, τόσο πιο εγκληματικό να είναι χριστιανός. Αυτά για ορισμένους που λένε είναι αστροφυσικός, αλλά πιστεύει στον Θεό. Ποιον Θεό πιστεύεις, ρε φίλε? Τότε γιατί κάνεις έρευνα? Τι δεν γίνεσαι παπάς? Τι δεν γίνεσαι? Λέει ο Τερτιλιανός, credo quia absurdum. Πιστεύω καθώ παράλογον. Γιατί κάνεις επιστημονική έρευνα? Θέλεις να βάλεις ένα φραγμό στην έρευνα? Μα άμα βάλεις φραγμό στην έρευνα, δεν μπορείς να κάνεις έρευνα. Δεν σου επιτρέπεται να κάνεις έρευνα. Εάν ερευνάς, τα βάζεις όλα κάτω και λες 0. Ξεκινάμε από την αρχή. Να δούμε πώς έγινε ο κόσμος, τι συμβαίνει γύρω μου.
να ερμηνεύσω, να προσπαθήσω με το πείραμα, με οτιδήποτε άλλο, με όποιο τρόπο μπορεί να σκεφτεί ο ανθρώπινος νους. Μα θα σου πει ο θεολόγος, τον ανθρώπινο νου στον έδωσε ο Θεός. Εντάξει, μου τον έδωσε όμως, να το δεχθώ λοιπόν αυτό, σαν υπόθεση εργασίας, μου τον έδωσε για να σκέφτομαι, όχι για να μην σκέφτομαι. Δεν μου τον έδωσε για να μην ερευνώ. Εγώ ερευνώ, τι να κάνουμε, είμαι άτακτος. Ερευνώ και θα βάλω φραγμό στην έρευνα, ότι οπωσδήποτε δεν θα συζητήσουμε για την σήμερα που λέμε για το σύμπαν, αν τελειώνει, αν είναι άπειρο, αν δεν είναι άπειρο, διότι πρέπει να δεχθούμε, λέει, την εβραϊκή μυθολογία. Ότι γεννήθη ο κόσμος σε 7 μέρες και τα λοιπά, ο Αδάμ, η Εύα από το πλευρό. Τι είναι αυτά τα πράγματα τώρα? Δηλαδή πώς θα γίνει, ας πούμε, και όλα αυτά συμβιβάζονται με τον ανθρωπομορφισμό της χριστιανικής θρησκείας, που πας στην εκκλησία και είχε απάνω τον Παντοκράτορα, δηλαδή τι είχε, ανθρώπινη μορφή, αν υπήρχε ένα τέτοιο πνεύμα που θέλει να τον ορίσει η εκκλησία, μήπως έχει και 2 μάτια και 1 μύτη, έχει και μουστάκια ή δεν έχει? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Ζούμε στον 21ο πλέον αιώνα. Κάπου πρέπει να το πάρουμε χαμπάρι, ότι πρέπει να σκεφτόμαστε. Αν ζούμε στον 21ο, έτσι. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, εδώ να μην σας διαβάσω και όλα τα άρθρα, έχει 7 άρθρων 7 και έπεται συνέχεια, λέει, στο 7, αλλά στο άρθρο 6 που έχω σημειώσει, η Ιερά Ιστορία να λάβει το όνομα που της αξίζει. Επάρατος ιστορία. Οι λέξεις Θεός, Σωτήρ, Λυτρωτής, Άγιος να χρησιμοποιούνται ως ύβρις, σήμα κατά τεθέν των εγκληματιών. Θα μου πείτε, είναι υπερβολικός. Εντάξει, είναι υπερβολικός, θα σας απαντήσω, είναι ποιητής. Και ο ποιητής λέει ό,τι θέλει και γράφει ό,τι θέλει. Και ίσως θα μπορούσε και ο ίδιος να μας πει σήμερα, δεν ξέρω αν μου επιτρέπετε να εκπροσωπήσω, δεν είμαι δικηγόρος του Νίτσε, ούτε είμαι και νιτσεϊστής με την έννοια του θρησκευτικά ευλαβούς, γιατί μάλλον ο Νίτσε με έμαθε, και ο Νίτσε, να μην είμαι ευλαβής έναντι ουδήποτε και να ακούω. Θα μπορούσα να ακούσω και τον πιο πληκτικό θεολόγο, που θα μου έλεγε να ακούσω τα επιχειρήματά του. Αλλά επιχειρήματα όμως, μη μου πει τέκνον μου αμάρτησες, διότι δεν πιστεύω ότι αμάρτησα. Λυπάμαι. Θα δεχθώ την αξία συγκεκριμένων κομματιών, τώρα σας μιλάω ο Σύρκος Αποστολίδης, όχι ο Νίτσε, έτσι. Θα δεχθώ την αξία της επί του όρους ομιλίας, σαν την αξία ενός επαναστατικού κειμένου για την εποχή που γράφεται. Τώρα δεν με ενδιαφέρει το μεταφυσικό, αν είναι Υιός Θεού και τέτοια. Αυτά ας τα πούν οι άλλοι. Εγώ βλέπω το κείμενο και λέω αυτό το κείμενο έχει στοιχεία νεοτεριστικά, επαναστατικά, ουσιαστικά, αντικομφορμιστικά και κρατείται, ανθολογείται αυτό το κείμενο. Έτσι, η επί του όρους ομιλία. Τώρα, τα ψάρια, αν ήταν 100 και γίναν 1000 και φάγανε, δεν φάγανε τα κρασιά, οι γυναίκες, αυτό, το εκείνο, σταυρώσεις, ξεσταυρώσεις, λυτρώσεις, αναστάσεις κτλ. Δεν με ενδιαφέρει και δεν με αφορά. Έχω μάθει να σκέφτομαι. Και με έχει μάθει ο Νίτσε να σκέφτομαι. Θα ήθελα στη ζωή μου, αυτό σαν συζήτηση, σαν θέμα προς συζήτηση, θα ήθελα να μπορούσα να είχα διαβάσει και πάρα πολλά άλλα κείμενα που είμαι βέβαιος ότι δεν θα προλάβω, κείμενα με τα οποία προφανώς και θα διαφωνήσω, εικάζοντας το περιεχόμενό τους ή γνωρίζοντας έμεσα το περιεχόμενό τους, που διάβασα είτε αποσπασματικά είτε άκουσα από άλλους, και η έλλειψη χρόνου ή αυτοπιθαρχίας θα μου τα στερήσει. Και ας διαφωνούσα, δεν έχει σημασία. Αλίμονο εάν οι άνθρωποι κάνουν ό,τι αυτοί θέλουν. Θα ήταν κακομαθημένα παιδιά. Αφήνουμε ένα παιδί να κάνει μόνο ό,τι θέλει. Τι θέλει το παιδί, θέλει σοκολάτα από το περίπτερο. Τι να κάνουμε τώρα, δεν πρέπει να φας σοκολάτα γιατί πρέπει να φας φαγητό και δεν πρέπει να φας σοκολάτα γιατί θα σου χαλάσει τα δόντια και δεν πρέπει να φας σοκολάτα διότι ο μπαμπάς σου δεν έχει λεφτά για σοκολάτα. Μη φας σοκολάτα, δεν θα γίνει τίποτα. Λοιπόν, το ίδιο είναι και με την πειθαρχία που πρέπει να έχουμε αν θέλουμε να μορφωθούμε, να ανοίξουμε τον ορίζοντα το πνευματικό μας, να διαβάσουμε για να κερδίσουμε κάτι σε αυτή τη ζωή. Εκτός από το ότι θα φάμε δυστυχώς, τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να είμαστε άειλοι. Τρώμε, έχουμε ανάγκες βιολογικές,
Πολύ ωραία. Κάτι άλλο μπορεί ο εγκέφαλος να μας δώσει. Δεν εννοώ να μας δώσει βιβλία από αυτά που δεν έχουν καμία αναξία, ας πούμε, για να διαβάσουμε στις παραλίες, όπως διαβάζουν οι κοπελούδες που βάζουν τα πασαλίφονται εκεί πέρα και θεωρούν ότι πρέπει και να διαβάσουν κάτι. Δεν είναι διαβάσματα αυτά. Τα διαβάσματα είναι σοβαρά διαβάσματα. Ας είναι και πολύ λίγα. Νομίζω ότι αρκετά σας κούρασα με τις διδασκαλίες μου και επομένως... Ναι, εντάξει, αυτή η μεγαλοφυΐα, ναι, σύφυλλη και όλα αυτά, ναι, εντάξει. Νομίζω ότι έζησε μια τρομερά δυστυχισμένη ζωή ο ίδιος προσωπικά και όχι μόνο 11 χρόνια, αλλά όλη του η ζωή. Ήταν μια στέρηση, μια αυτή πονοκεφάλους, υπέφερε από φοβερούς πονοκεφάλους και στο τέλος της ζωής του έπεσε στο Τωρίνο. δεν είναι, γύρναγε εκεί στη λίμνη, ποια λίμνη ήταν, σαν μικρό παιδί, είχε το μυαλό ενός μικρού παιδιού. Είναι φοβερό. Πάντως έχει γράψει για τον εαυτό του, το θυμάμαι, ότι είμαι, λέει, το μεγαλύτερο πνεύμα που έχει βγει τα τελευταία 1000 χρόνια και ότι είχε αυτοσυνειδησία ότι ήταν ένα μεγάλο πνεύμα, έτσι. Πέραν της εγωμανίας, πέραν της μεγαλομανίας, που κάποιοι θα μπορούσαν πολύ εύκολα να του προσάψουν. Κατά τη γνώμη μου, είναι από τη μια μεριά ο Νίτσε και από την άλλη όλη η υπόλοιπη φιλοσοφία, η δυτική φιλοσοφία τουλάχιστον, έτσι. Ο Νίτσε είναι ο συνεχιστής των αρχαίων Ελλήνων. Και αν προσπαθήσουμε να προσδιορίσουμε ακριβέστερα ποιου είναι συνεχιστής, θα σας έλεγα του Ηράκλειτου, ο οποίος δυστυχώς δεν μας σώζεται πλήρως, αλλά είναι ο συνομιλητής του Ηράκλειτου. Συνεχίζει τη διδασκαλία του Ηράκλειτου όπως αυτός τη φαντάζεται. Αυτός έθεσε, προσέξτε και κάτι τελευταίο, δεν γίνεται σήμερα να τα πούμε όλα, τι έκανε ο Νίτσε. Είπε, Σοκράτης και Πλάτων όχι. Τα δίθεν κατηγορούσε ο Σοκράτης τους σοφιστές, τους έβριζε και όχι. Σοφιστές στο κέντρο της αρχαιοελληνικής παιδείας και ο Σοκράτης είναι απλώς ένας σοφιστής και μάλιστα κακουργός. Ας τα αυτά, κύριε Σοκράτη, θα μας πεις εσύ τώρα για την πολιτεία κτλ. Φύγε από εκεί. Ένας σοφιστής είσαι κι εσύ. Μη βρίζεις τους άλλους. Και τι κάνει, ακολουθεί τη γραμμή του Καλικλή και του Θρασίμαχου της πολιτείας και του Καλικλή στο Γοργία, οι οποίοι είναι οι ευθέως αντισοκρατικοί. Αυτό είναι το πνεύμα του Νίτσε. Μπορεί κάποιος να διαφωνεί, το επαναλαμβάνω για πολλοστή φορά. Και το Θρασίμαχο δεν μπορούσε να φτιάξει κοινωνίες. Ακριβώς. Και ποιος είπε ότι πρέπει να φτιάξουμε κοινωνίες? Ο Ρουσό. Ο Ρουσό, ναι. Αυτά ζούμε τώρα. Λοιπόν, στη διάθεσή σας ο Ήλκος, από ό,τι αντιλαμβάνομαι θα υπάρξει πληθώρα ερωτήσεων και τοποθετήσεων. Νίκο. Δεν χρειάζεται. Νομίζω ότι το βιβλίο δεν το έχω διαβάσει εγώ, αλλά είναι ένας λίβελος. Διαρκείς αναθεματισμοί για τον χριστιανισμό, έτσι δεν είναι? Κυρίως ως επιτοπλίστων. Ναι. Κάτι που δεν συμβαίνει με τον Ζαρατούστρα και τη γέννηση της τραγωδίας που έχω υπόψη μου. Βέβαια. Τα άλλα δεν τα έχω υπόψη μου. Ναι. Είναι αλήθεια. Ναι. Είναι διαφορετικός ο χαρακτήρας. Στο Ζαρατούστρα είναι κυρίως ποίηση, θα έλεγα, και δημιουργία. Μια δική του δημιουργία. Είναι ένας άλλος κόσμος, βέβαια είναι ο δικός του κόσμος, αλλά δεν είναι λίβελος. Εδώ είναι λίβελος. Στην αρχή, στα εισαγωγικά, είπατε κάτι για την αντιστοιχεία ενιών και πραγμάτων. Λέξεων και πραγμάτων που αυτό αποτέλεσε προβληματισμό της αναγέννησης. Της μεσαιωνικής φιλοσοφίας, ναι. Τα universalia, τη θεωρία. Νομίζω ότι αυτό το θέμα είναι αναπτύσσει στον κρατήλο του Πλάτωνα, ναι. Στον Παρμενίδη με την ανάλυση της έννοιας. Σπερματικά όμως, ναι. όχι στο βαθμό... Θέλω να πω ότι από εκεί ξεκίνησε. Από εκεί ξεκίνησε, αλλά αναπτύχθηκε πολύ περισσότερο. Εντάξει. Ναι. Από εκεί και πέρα τώρα, η θρησκεία, μάλλον η έκρηξη των 7ου αιώνα που είπατε στην αρχαία Ελλάδα, οφείλεται, ας πούμε, στην ανάπτυξη της δημοκρατίας, νομίζω και όχι μόνο, στη φύση της αρχαίας ελληνικής θρησκείας, η οποία δεν είχε δόγμα και ιερείς, όπως λέει η Ρωμηγή. Ακριβώς. Θεωρεί ότι είναι βασικός παράγοντας αυτός για την έκρηξη του 6ου και του 5ου αιώνα. Ακριβώς.
Και, Είναι η φύση αυτού του λαού, η οποία όλα τα δίνει. Δίνει τη δημοκρατία και αφού δίνει τη δημοκρατία δίνει και το θέατρο, δίνει το διάλογο, δίνει την ιστορία, σε αντίθεση με τα χρονικά των Ανατολικών. Διότι η ιστορία είναι συγκροτημένος λόγος, δεν είναι αναφορά περιστατικών. Όλα αυτά εντάσσονται στο ίδιο. Δεν είναι τυχαίο ότι συνυπάρχουν όλα αυτά στην αρχαία Ελλάδα. Πώς και δεν απασχόλησε τον Νίτσε η φύση της αρχαίας ελληνικής θρησκείας να τη συγκρίνει με τον χριστιανισμό? Την έχει συγκρίνει άπειρες φορές σε διάφορα. Θεωρητικά ή με αναθεματισμούς? Αυτό θέλω να πω τώρα. Εντάξει, ήταν ένας οργισμένος άνθρωπος. Αυτό να μην το ξεχνάμε. Και είναι ένας οργισμένος άνθρωπος γιατί βέβαια βρίσκεται σε έναν τέτοιο περίγυρο που πιστεύει ότι δεν έχει ακροατές, δεν έχει αναγνώστες. Και αναγκάζεται να εκρήγνεται. Και άμα σκεφτούμε και το μετά, χρειάστηκε να περάσουν πόσα χρόνια για να γίνει αποδεκτός, εντός εισαγωγικών αποδεκτός από μια πολύ μικρή μερίδα, έτσι. Ο πατέρας μου, να σας πω ένα περιστατικό που δεν είναι φλιαρία, όταν ήταν στρατιώτης το 1948, είχε βρεθεί στη Λάρισα, στη Λαμία. Είχε βρεθεί στη Λαμία και πήγε σε ένα πρακτορείο, γιατί δεν θα ήταν και βιβλιοπωλείο, να αγοράσει κανένα βιβλίο, να διαβάσει. Και βρήκε τον Αντίχριστο του Νίτσε σε κάποια μετάφραση παλιά, δεν θυμάμαι τώρα ποια μπορεί να ήταν, το είχα σκεφτεί. Και του κάνανε φάκελο, μάλλον του προσέθεσαν στο φάκελο, που τον είχαν ως επικίνδυνο αριστερό ιδεολόγο, ιδιαιτέρως εύγλωτο, αυτό έγραφε ο φάκελός του. Και εκεί τους κοροϊδεύε ότι ρε παιδιά δεν είναι από εκείνους που νομίζετε, αυτοί είδαν Αντίχριστος και σου λέει άρα λοιπόν είναι κομμουνιστής. Ναι. Δεν θέλω να πω, τι έχουν φορτώσει στον Κακομοίρη τον Νίτσε. Κομμουνιστής δεν ήταν, μπορεί να ήταν αμφισβητείας, αλλά περάσανε 100 χρόνια για να μπορέσει κάπως να βρει μία θέση σε συνειδήσεις ανθρώπινες, έτσι, γιατί από τη μια ήταν η δεξιά, από την άλλη η αριστερά, οι επίσημες πάντα, δεν μιλάω για τους ανθρώπους τους απλούς, οι κομματικές γραμμές, οι οποίες εμπόδιζαν να δεχθεί, δεν είχαν καμία όρεξη να διαβάζουν Νίτσε, οι οπαδοί τους, και μας βλέπουν όλους ως μια στρούγκα που πρέπει υποχρεωτικά να είμαστε μέσα σε ένα κάδρο και να είμαστε συνεπείς. Αυτές είναι οι ευχές των ηγεσιών πάντα. Εκείνο για το οποίο ήθελα έτσι τη γνώμη σας κατά βάση είναι το εξής. Μιλήσατε για την πρόκληση ενοχών από τον Ιδουευρωχριστιανισμό μέσα στην κοινωνία κτλ. Η βασική ενοχή που προκαλεί ο χριστιανισμός στους ανθρώπους δεν είναι το ανεκπλήρωτο της αγάπης, με το οποίο δεν έχει ασχοληθεί ο Νίτσε. Δηλαδή, ως πρόταγμά του είναι η αγάπη. Μου προτείνει εμένα να αγαπάω τον πλησίον μου. Αυτό εγώ δεν μπορώ να το κάνω γιατί είμαι μέτριος. Σε καμία περίπτωση δεν θυσιάζομαι για τον άλλον. Κατ' επέκταση, επειδή δεν μπορώ να το κάνω, έχω και ενοχές που δεν μπορώ να το κάνω. Και ενέχομαι για αυτή μου την ανεπάρκεια ως πιστός. Επομένως, τι νόημα έχει η ηθική του χριστιανισμού όταν βασίζεται στην αγάπη, κάτι που είναι εντελώς αβάσιμο. Δεν ξέρω αν καταλάβατε το Ναι, κατάλαβα. Απλώς θα μου συγχωρήσετε που οι θεολογικές μου γνώσεις δεν είναι στο έπακρον ισχυρές. Απλώς εγώ θα έλεγα ότι αυτό είναι του χριστιανισμού, αλλά όχι του εβραϊσμού. Ο εβραϊσμός είναι θρησκεία του μίσους. Δεν είναι καθόλου της αγάπης. Της αγάπης είναι ο χριστιανισμός, δηλαδή η χριστιανική διδασκαλία. Ελπίζω να ακούγομαι καλά, έτσι. Απλώς πιάστηκα καθήμενος αυτό. Σας ανέφερα την κριτική που κάνει στο χριστιανισμό ο Καστοριάδης. Ναι. Εντάξει, εκείνος την κάνει από άλλη σκοπιά βέβαια, έτσι, την κάνει από μια σκοπιά ενός αιρετικού του αριστερού χώρου, της αριστεράς και όχι του Νίτσε. Ο Νίτσε είναι τελείως προσωπικός, αλλά θα έλεγα ότι ναι, είναι ασφαλώς ένα στοιχείο. Δεν ξέρω, δεν θα έλεγα εύκολα ότι είναι το πρώτο αυτό, η αγάπη, ότι δεν μπορείς να αγαπάς τον πλησίον, άρα είσαι ένοχος. Υπάρχουν και πολλά άλλα με τα οποία είμαστε ένοχοι. Ξεκινάνε οι ενοχές μας από τα πολύ πρώτα, κατά Νίτσε, έτσι. Και πάντως σε αυτό συμφωνώ εγώ, αν η γνώμη μου έχει κάποια σημασία, δεν αξιώνω ότι είμαι ερμηνευτής του Νίτσε. Άλλο. Από τα
αποσπάσματα που μας διαβάσατε από το βιβλίο σημαίνει την εντύπωση ότι είναι βασικά αντικληρικός. Όχι τόσο αντίθετος με το θείο, αλλά κυρίως με τους εκφραστές του θείου. Κυρίως, ναι. Αντικληρικαλιστής, που θα το λέγαμε. Κάπως έτσι. Και επίσης, εκείνο το κομμάτι το αρχικό που μας διαβάσατε, ότι εγώ είμαι ο Θεός, αυτό είναι από άλλο βιβλίο. Είναι μια ακραία μορφή σολιψισμού. Που παντρεύεται κάπως με κάποιο άλλο που έχει πει, ότι όταν συνειδητοποίησα ότι ο δημιουργός του κακού είναι ο ίδιος ο Θεός, τότε μίσησα το Θεό. Ας μην ξεχνάμε ότι ο Νίτσε ήταν γιος Πάστορα, έτσι. Ναι. Ήταν γιος Πάστορα, λοιπόν, είχε ένα πρόβλημα. Ναι, δηλαδή έπρεπε να καταπολεμήσει αυτό το οποίο είχε φάει με το κουτάλι. Και γι' αυτό γνωρίζει πολύ καλά τις διδαχές. Παπά, παιδί, διαόλο αγώγη. Ακριβώς, ναι. Έτσι, αυτό είναι το θέμα. Εγώ θα πρότεινα να του συγχωρήσουμε το μένος, να του συγχωρήσουμε την οργή, γιατί είναι και ένας ποιητής, έτσι. Να του συγχωρήσουμε και τα σημεία στα οποία διαφωνούμε και να μείνουμε να κρατήσουμε εμείς εκείνο που έχουμε να κερδίσουμε. Είναι ποιητής, γι' αυτό είναι και γλωσσοπλάστη. Βέβαια. Βέβαια. Συγγνώμη. Ευτυχισμένος λέω, δεν ξέρω. Όχι, δυστυχέστατος. Είμαι βέβαιος γι' αυτό. Γι' αυτό σας το λέω με σιγουριά. Να ρωτήσω. Ναι. Εγώ έχω μια απορία από όλη αυτή τη συζήτηση. Κατά πόσο σήμερα ακόμα είναι χρήσιμος ή είναι ξεπερασμένος ο Νίτσε. Και θα ξεκινήσω, αν μου επιτρέπετε, από μια παρατήρηση για τον Μέγα Κωνσταντίνο. Επειδή κατηγορήθηκε ο Μέγας Κωνσταντίνος. Εγώ θεωρώ ότι είναι Μέγας Κωνσταντίνος. Γιατί ουσιαστικά αυτό που έκανε ο Μέγας Κωνσταντίνος δεν έκανε τίποτα περισσότερο από το να υπηρετήσει την εξουσία του. Κάποιος λέει ότι κάθε φορέας εξουσίας, όταν αναλαμβάνει την εξουσία, αρχίζει και λειτουργεί γι' αυτό καθεαυτό να υπηρετεί την εξουσία του. Ενδεχομένως, βγάζοντας ένα μένος ακόμα που θα μπορούσε να ενδιαφέρει και το Φρόιντ, μήπως είναι ένα μένος απέναντι στον πατέρα του, λέω εγώ, ρωτάω, δεν ξέρω. Και τελικά λέω, έχει αντιληφθεί ο Νίτσε μέσα από τη μελέτη που έχει κάνει την ιστορική και κοινωνική αναγκαιότητα της θρησκείας, την ιστορική και κοινωνική αναγκαιότητα της θρησκείας, και κατά πόσο, άσχετα άμα είναι, εγώ συμφωνώ για την αναγκαιότητα να υπάρξει ή αν υπάρχει Θεός ή όχι. Το θέμα είναι το κοινωνικό στοιχείο, αν το έχει αντιληφθεί και ιστορικά ο Νίτσε. Και κατά πόσο σήμερα μας λέει κάτι ή είναι ξεπερασμένος πια. Ευχαριστώ. Δεν πιστεύω ότι δεν θα το είχε υπόψη του. Θα πρέπει να τον Παρεμπιπτόντως, να τον διακόψω. Ναι. Μια παρατήρηση μόνο. Είμαι ένας άνθρωπος που δεν μου αρέσει να χρησιμοποιώ τη λέξη πιστεύω και νομίζω. Προτιμώ να χρησιμοποιώ τις λέξεις θεωρώ ή εκτιμώ. Αυτό εξαρτάται. Εντάξει, δεν είναι. Χρησιμοποιήστε εσείς τους δικούς σας όρους και εγώ εκείνους που μου έρχονται. Δεν είναι θέμα. Και δεν νομίζω ότι έχουν καμία ουσιώδη σημασία. Εγώ λοιπόν, εκτίμηση τώρα. Εκτίμησή μου είναι ότι αποκλείεται να μην είχε συνειδητοποιήσει την κοινωνική χρησιμότητα της θρησκείας. Απλώς δεν τον ενδιέφερε αυτό. Άλλο γράφει, άλλο λιβελογραφεί, να το πω έτσι, αν πούμε ότι είναι λιβελογραφία, και είναι λιβελογραφία, είναι λίβελος. Ο λίβελος είναι ένα είδος λόγου. Δεν είναι απορριπταίος, γιατί συνήθως έχει την αρνητική σημασία ο λίβελος. Τώρα, ότι είναι συνυφασμένος ο χριστιανισμός με την εξουσία από την εποχή που επικρατεί, είναι συνυφασμένος. Αυτό είναι καλό? Δεν ξέρω. Δεν νομίζω ότι έχει σημασία καν να το κρίνουμε. Κάποιος το κρίνει αναγκαίο και κάποιος άλλος όχι. Ο Νίτσε όμως είναι κατά της εξουσίας. Ο Νίτσε είναι κατά της εξουσίας. Είναι κατά της αρχής και κατά του νόμου. Επομένως, δεν είναι δυνατόν να υποστήριζε την αναγκαιότητα της θρησκείας, η οποία θρησκεία υποστηρίζει την εξουσία. Προσέξτε, ο Νίτσε, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα. Ο Νίτσε μαζί με τον Στίρνερ
είναι οι δύο εγωτικοί αναρχικοί. Η αναρχία είναι μια ιδεολογία, να το πω εντός εισαγωγικών, που έχει πάρα πολλές αποχρώσεις. Άλλη είναι η απόχρωση του Μπακούνιν, άλλη είναι του Κροπότκιν, άλλη είναι του Προυντών, άλλη είναι των μηδενιστών, του Νετσάγεφ, όπως περιγράφει και ο Ντοστογεύσκη στους Δαιμονισμένους μέσα, αυτό το κλίμα της επαναστατικής Ρωσίας, της προεπαναστατικής, να το πούμε με την έννοια της εποχής του Ντοστογεύσκη. Ο Νίτσε είναι της πλευράς της εγωτικής αναρχίας. Αυτήν που ως ρετσινιά κάποιοι λένε αριστοκρατική. Δεν είναι αριστοκρατικός, αυτό είναι αστείο. Δεν είναι θέμα αριστοκρατισμού. Έχει την εξής αρχή. Εγώ, η πλευρά αυτή της αναρχίας, προσέξτε, δεν το ονομάζω αναρχισμό. Αναρχισμός είναι του Μπακούνιν ή του Κροπότκιν. Είναι η εξής βασική θέση. Εγώ κρίνω. Εγώ κρίνω τα πράγματα και δεν δέχομαι τίποτε άλλο πέραν της δικής μου σκέψης. Θα περάσει από εδώ μέσα από τον εγκέφαλό μου. Όχι θα μου πει ο Σοκράτης ότι επειδή πρέπει να έχουμε μια κοινωνία, γι' αυτό πρέπει όλοι να υπακούμε στην κοινωνία. Στον Κρήτονα λέει ότι εμείς οι νόμοι σε εξεθρέψαμε κτλ. Ποιοι νόμοι μας εξέθρεψαν, δεν κατάλαβα. Με εξέθρεψε ο πατέρας μου και η μάνα μου. Κανένας νόμος. Δεν προτείνω τη ζούγκλα, δεν το λέω αυτό. Ο νόμος εγώ σας κάνω ως φορέα κοινωνικής άποψης. Ο νόμος είναι παιδαγωγός. Εντάξει, αυτό είναι μια άποψη. Ο Ρουσό λέει ότι είναι... Εγώ σας λέω ποια είναι η άποψη. Εντάξει. Έτσι. Λοιπόν, η άποψη είναι αυτή. Ο Νίτσε είναι αυτό. Όλα περνάνε από το εγώ του. Αν το εγώ του είναι υπερβολικό, αν είναι προς απόρριψη, είναι μια άλλη ιστορία. Εδώ συζητάμε. Ναι, δεν υπάρχουν, αλλά δεν είναι τόσο συνειδητοποιημένα. Ναι, εντάξει, πρέπει να είσαι και δημιουργός για να έχεις εγώ. Πάντως υπάρχουν και σύγχρονοι λιβελογράφοι κατά των θρησκειών που επικεντρώνονται όχι μόνο στην χριστιανική θρησκεία, αλλά και σε όλες τις θρησκείες. Δηλαδή ο Ρίτσαρντ Ντόκινς είναι ένας λιβελογράφος. Δεν τον ξέρω το συγκεκριμένο για να απαντήσω. Είναι βιολόγος. Ναι. Αν θα δείτε η περί Θεού αυταπάτη, είναι όλο ένας λίβελος κατά όλων των θρησκειών. Ναι, άλλωστε ο Νίτσε είναι κατά όλων των πίστεων, έτσι. Και όταν λέμε για πίστης, δεν εννοούμε μόνο για θρησκευτικές. Εντάξει, δεν μπορούμε εδώ να τα λύσουμε όλα. Δηλαδή, είναι και οι πολιτικές πίστες. Πήραν μια συνέντευξη από το Μέγκα για αυτό το βιβλίο και μεταδώσανε σε μια σαββατιάτικη πρωινή εκπομπή και μεταδώσανε όλα τα αντιχριστιανικά που είπα, αλλά εγώ το τράβηξα λίγο παραπάνω. Λέω ότι είναι και κατά των πολιτικών. Αυτό το κόψανε βέβαια. Γιατί υπάρχει λογοκρισία. Δεν υπάρχει διαφορά ανάμεσα στον κομμουνισμό και στον χριστιανισμό. Θα έλεγα και σε πολλά άλλα δεν υπάρχει. Το θέμα είναι, περιχαρακώνεσαι ή δεν περιχαρακώνεσαι. Έτσι. Δεν θα το κλείσει σήμερα το βιβλίο. Θα είναι ακριβώς τα δευτερόλεπτα μόνο. Ναι, όχι λίγο. Δηλαδή ξέρω την απάντηση, δεν την ξέρω, αλλά την υποθέτω. Αφού δεν υπάρχει διαφορά μεταξύ του θεσπίζω και του θεσμίζω, θέλω φιλολογική ερώτηση, έτσι. Ναι. Θέλω να μου πείτε ποια είναι η διαφορά μεταξύ του εγωτικού και του εγωιστικού. Ναι, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Θα προσπαθήσω κι εγώ σύντομα. Ο εγωιστής είναι, ας πούμε, κατά κάποιον τρόπο αυτό που λέμε ο τομαριστής, αυτός που ενδιαφέρεται για το τομάρι του, δηλαδή έχει αρνητική χρειά. Ενώ ο εγωτικός είναι εκείνος ο οποίος υπάρχει η γαλλική λέξη εγκοτίσμ και εγκοτικ. Από εκεί έρχεται στα ελληνικά, είναι νεόπλαστη για την ελληνική. Ναι, είναι ας πούμε αντιδάνειο, ναι. Αλλά η σημασία έχει συγκροτηθεί στη γαλλική. Είναι αυτός που έχει ως κέντρο το εγώ, αλλά όχι με την έννοια του συμφεροντολογικού, υπό μία άλλη έννοια, θεωρητική, ότι δηλαδή
Μια στιγμή εγώ είμαι το κέντρο, δεν είναι, καταλάβατε, υπάρχει ουσιαστικότατη διαφορά, διότι αλίμονο εάν ο εγωτικός είναι εγωιστής, τότε απορρίπτεται εξ υπαρχής. Αυτή είναι η πολύ λεπτή διαφορά. Όπως και η άλλη εξαιρετικά λεπτή διαφορά μεταξύ αναρχίας και αναρχισμού. Διότι εάν πεις αναρχισμός, σημαίνει ότι δέχεσαι ότι είναι ισμός. Ενώ ο γνήσιος αναρχικός σου λέει είμαι κατά των ισμών. Εάν και εγώ μπω σε έναν ισμό, καήκαμε. Δεν υπάρχει, τότε δεν διαφέρω. Στο αναρχικός η σωστή ορολογία είναι αναρχηγικός, τέλος πάντων. Είναι κατά της αρχής. Να μην υπάρχει αρχή. Yeah.